Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, είναι η σημαντικότερες ειδήσεις από τον Real FM. Στο μικρόφωνο ο Γιάννης Μύτης. Σήμερα στην Ουάσιγκτον η συνάντηση του Έλληνα Πρωθυπουργού με τον Αμερικανό Πρόεδρο. Στο τραπέζι των συζητήσεων, τουρκική προκλητικότητα, ο πόλεμος στην Ουκρανία και ο ενεργειακός ρόλος της Ελλάδας. Μητσοτάκης Biden θα συζητήσουν, όπως αποκάλυψε η Real News, και για τα μαχητικά νέας γενιάς για τα οποία η Αθήνα διεκδικεί την παραγωγή εξαρτημάτων από την ελληνική αεροπορική βιομηχανία. Αύριο η ομιλία του Κυριάκου Μητσοτάκη στο Κογκρέσο, αναλυτικά στο ενικός.gr. Στην τελική ευθεία για την ένταξή του στο ΝΑΤΟ, Φιλανδία και Σουηδία υπερτάχθηκαν όλα τα κράτη της συμμαχίας με μόνη εξαίρεση την Τουρκία, που θέτει προϋποθέσεις στις σκανδιναβικές χώρες. Διαβεβαιώσεις ότι το αίτημα των δύο χωρών θα εγκριθεί από όλους παρά τις αντιρρήσεις της Άγκυρας, έδωσε ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Γερμανία. Ο ΣΥΡΙΖΑ των 172.000 μελών θα είναι το πρώτο κόμμα και με διαφορά στις επόμενες εκλογές, όποτε και αν αποφασίσει να στήσει κάλπες ο κύριος Μητσοτάκης, δήλωσε ο Αλέξης Τσίπρας μετά την επανεκλογή του στην ηγεσία του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Ο κύριος Τσίπρας νίκησε τον κύριο Τσίπρα και ανατρέποντας τα προγνωστικά εκλέχθηκε πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, αναφέρει σε ανακοίνωσή της η Νέα Δημοκρατία. Έρετα από σήμερα η υποχρέωση χρήσης μάσκας σε αεροσκάφη και αεροδρόμια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι κανόνες θα συνεχίσουν να διαφέρουν ανάλογα με την αεροπορική εταιρεία και τον ταξιδιωτικό προορισμό. Τουλάχιστον ένας άνθρωπος έχασε τη ζωή του και άλλοι τέσσερις νοσηλεύονται σε κρίσιμη κατάσταση μετά από επίθεση ενόπλου σε εκκλησία στην Καλιφόρνια. Στο Μπάφαλο της Νέας Υόρκης σήμερα ο Τζο Μπάιντεν για επίσκεψη στο σημείο της εν ψυχρό εκτέλεσης 10 ατόμων από 18χρονο δράστη με ρατσιστικά κίνητρα.